Η Νίνα και η Νώρα σε ένα σύννεφο αλευριού. Ένα ακουστικό βιβλίο από τη Μιρέλα Κουσμανόβικ. Η ανάγνωση γίνεται από την Δήμητρα Βίντσου. Η Νίνα και η Νώρα είναι μικρές αδελφές που εργάζονται σκληρά και τους αρέσει να δοκιμάζουν τις δυνάμεις τους σε ό,τι κάνουν οι γονείς τους. Είτε στο σπίτι, είτε στο κήπο, είτε στο γκαράζ, είτε στο οικογενειακό θερμοκήπιο στην εξοχή. Το γκαράζ είναι σαν θησαυρός για το μεγαλύτερο αδελφό τους, τον Νικόλα, γεμάτο με εργαλεία, αυτοκίνητα και μηχανές που τον γοητεύουν. Αλλά όταν γίνεται λίγο υπερβολικά παιχνιδιάρης και αρχίζει να πετάει πράγματα σαν κομφετί, τα κοριτσάκια δεν διστάζουν να μπουν μέσα και να δώσουν ένα χεράκι. Εν τω μεταξύ, το μακρινό βουητό του αυτοκινήτου του μπαμπά σηματοδοτεί ότι πλησιάζει πρόβλημα στο τέλος της οδού. Όχ! Τα κορίτσια αναλαμβάνουν αμέσως δράση, με τα χεράκια τους να δουλεύουν μανιωδώς για να μαζέψουν τα πάντα και να σώσουν τον αδελφό τους από μία πιθανή επίπληξη. Σήμερα με χαρά βοηθούν τη μαμά να ψήσει. Η μαμά ζύμωσε τη ζύμη και μοίρασε έναν κόμπο ζύμης ανάμεσα σε εκείνη και σε αυτά. Ενώ οι μικρές αδελφές δούλευαν μαζί με τη μητέρα τους και άνοιγαν τα κομμάτια ζύμης τους, τις διέκοψε ο ήχος του τηλεφώνου. Η μαμά έπλυνε γρήγορα τα χέρια της και το φρόντισε. Καθώς μιλούσε με έναν μυστηριώδη άνθρωπο, άρχισε να βγάζει τα στεγνά ρούχα από την απλόστρα στην αυλή. Ήταν πάντα έτσι, εργατική και ικανή να κάνει πολλές δουλειές. Αλλά η απροσδόκητη απουσία των γονιών τους από το σπίτι είναι πάντα μία καλή ευκαιρία για την Νίνα και την Νώρα να κάνουν σκανταλιές και να κάνουν ένα χαρούμενο παιχνίδι με τα πάντα. Η Νώρα παίρνει το προβάδισμα, ξεσπάει σε δράση, εξφεντονίζοντας παιχνιδιάρικα ένα κομμάτι ζυμάρι στην Νίνα, με το γέλιο της να είναι υπόκοφο αλλά μεταδοτικό. Η Νίνα δεν μπορεί παρά να γελάσει και απαντάει κόβοντας ένα κομμάτι ζυμάρι και πετώντας το προς την άτακτη αδελφή της. Πριν το καταλάβουν, η κατάσταση κλιμακώνεται σε μια αλευρώδη φρενίτιδα. Οι αδελφές αρπάζουν το σακί με το αλεύρι, το πετούν χαρούμενα, μετατρέποντας το σαλόνι και την κουζίνα σε καμβά, καθώς το αλεύρι χορεύει στον αέρα και κατακάθεται σε κάθε επιφάνεια, συμπεριλαμβανομένων των μακρών ξανθών μαλλιών τους. Μέσα στο χάος, η απολαυστική συμφωνία των παιδικών χαχανιτών και του αλευριού που στροβιλίζεται δημιουργεί μια μαγική ατμόσφαιρα στο σπίτι τους. Αυτό το σκανδαλώδες και ιδηλιακό παιχνίδι διακόπηκε από τον ήχο του μπροστινού μετώπου. Η μαμά επέστρεφε. Οι αδελφές σχεδόν πάγωσαν, καθώς τα μάτια τους φωτίστηκαν. Χωρίς να πούν λέξη, τίναξαν γρήγορα το αλεύρι από τα μαλλιά τους με τα χέρια τους, σαν να είχαν συμφωνήσει σιωπηλά. Τότε η μικρότερη, η Νώρα, έτρεξε στο διάδρομο για να μιλήσει στη μητέρα της και η Νίνα άρχισε γρήγορα να μαζεύει όλα τα κομμάτια ζύμης από το πάτωμα. Ένα μπαλάκι ζύμης προσγειώθηκε στο όμορφο πλεκτό τραπεζομάντιλο της γιαγιάς, ένα στην ακριβή κοσμηματοθήκη της μαμάς και ένα στο σχολικό λάπτοπ του μεγαλύτερου αδελφού τους. Αλλά το μεγαλύτερο μέρος ήταν στο πάτωμα. Η Νίνα τη μάζεψε γρήγορα και την έβαλε σε ένα μαντίλι. Καθάρισε όλα τα υπολείμματα της ζύμης, αλλά καθώς το αλεύρι ήταν σκορπισμένο σε όλο το πάτωμα, δεν μπορούσε να γίνει τίποτα άλλο. Τότε η μαμά και η Νώρα μπήκαν στο δωμάτιο. Η Νώρα κοίταξε την αδελφή της σαν να την παρακαλούσε με τα μεγάλα καστανά της μάτια. «Λυπάμαι, αδερφούλα, δεν μπορούσα να την κρατήσω άλλο μακριά». «Τι συνέβη εδώ?» ρώτησε έκπληκτη μητέρα. «Από πού προήλθε όλο αυτό το αλεύρι στο πάτωμα?» «Το έκανε ο κύριος γάτος, μαμά». Πήδηξε από το παράθυρο, προσγειώθηκε στο τραπέζι μέσα σε μια σακούλα με αλεύρι και όλα ανατινάχτηκαν. Ξαφνικά δεν μπορούσαμε να δούμε τίποτα πια, σαν να είχε εμφανιστεί ένα μεγάλο σύννεφο από αλεύρι πάνω από τα κεφάλια μας, είπε γρήγορα η Νίνα.
Εκτός από αυτό, ήταν πάντα πολύ ευφυής όταν επινοούσε γρήγορα μια ιστορία και έβγαινε από ένα πρόβλημα. «Ναι, αυτός ο κύριος γάτος είναι ένας παλιόγατος», συνέχισε την ιστορία η Νώρα, παλεύοντας ακόμα λίγο να προφέρει το ρο και το λάμδα. «Θεέ μου, πού είναι ο κύριος γάτος τώρα?» ρώτησε η μαμά. «Πήδηξε από το παράθυρο και τώρα καθαρίζω εγώ πίσω του», είπε γρήγορα η Νίνα, προσποιούμενη δυσαρέσκεια και γυρνώντας προς την αδελφή της. «Κοίτα πόσο χάος μας προκάλεσε. Ευτυχώς δεν πήδηξε μέσα στη ζύμη της πίτας μας. Τι θα φάμε για μεσημεριανό? Πρέπει να τα μαζέψουμε όλα τώρα. Νώρα, φέρε μας μια σκούπα», αποφάσισε η Νίνα, δείχνοντας ότι είναι μια υπεύθυνη μεγαλύτερη αδελφή που ξέρει να οργανώνει τις δουλειές και να λύνει προβλήματα. Η μαμά απλώς χαμογέλασε ελαφρά με τις γωνίες των χειλιών της και αποφάσισε να την αφήσει να καθαρίσει αυτό που είχε κάνει ο κύριος γάτος. Αργότερα εκείνο το απόγευμα, ενώ όλη η οικογένεια καθόταν μαζί στο τραπέζι και έτρωγε μια φρεσκοψημένη πίτα, η Νίνα και η Νώρα κοιτούσαν συνεχώς η μία την άλλη, χαμογελώντας συνωμοτικά. Οι αδελφές ένιωθαν σαν να έτρωγαν την πιο νόστιμη πίτα της ζωής τους. Επειδή ήταν μια κολοκυθόπιτα και χωρίς να μαλώνουν.